Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο προζυμένιο ψωμί ολικής άλεσης, το οποίο είναι εκπληκτικό, εννοείται και σκέτο, αλλά και με αγνό βούτυρο και μέλι ελάτου ή όπως τον παλιό καλό καιρό να το συνοδέψουμε με ελίτσες. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν να αναπιάσουμε το προζύμι μας. Σε ένα καθαρό σκεύος θα βάλουμε 150 γραμμάρια χλιαρό νερό. Εδώ έχουμε το προζύμι, το οποίο το βγάλαμε από το ψυγείο. Αυτό εδώ είναι. Θα αδειάσουμε το προζύμι μέσα στο νερό. Το μπολάκι στο οποίο φυλάμε το προζύμι δεν το πλένουμε. Μη σας ανησυχεί, ίσα ίσα που όσο πιο παλιό προζύμι έχει μέσα, τόσο πιο δυνατό γίνεται. Λοιπόν, αυτό το οποίο θα κάνω τώρα είναι θα προσπαθήσω να διαλύσω το προζύμι μέσα στο νερό. Αυτή τη διαδικασία μπορείτε να την κάνετε και με ένα κουτάλι ή μία κουτάλα. Μεγάλη προσοχή, τα χέρια πρέπει να είναι εξαιρετικά καλά πλυμμένα και καθαρά. Δεν θέλουμε το παραμικρό μικρόβιο να μολύνει το προζύμι μας. Το βλέπετε, παίρνει λίγη ώρα, αλλά σιγά σιγά θα αρχίσει να μετατρέπεται σε έναν αχύρευστο χυλό μέχρι που θα διαλυθεί εντελώς. Βλέπετε, το προζύμι έχει διαλυθεί. Οπότε θα προσθέσουμε περίπου στα 300 γραμμάρια αλεύρι. Επειδή βλέπω διάφορα κανάλια τα οποία σας λένε να πάρετε 16 γραμμάρια προζύμι και να βάλετε 4,5 γραμμάρια νερό και 1,5 γραμμάριο αλεύρι, να θυμίσω ότι οι γιαγιάδες στα χωριά και μέχρι σήμερα δεν είχαν ζυγαριά κουζίνας και δεν έβγαζαν 17 γραμμάρια προζύμι. Είχαν όλο το προζύμι, βάζανε με το μάτι νεράκι και με το μάτι αλεύρι. Οπότε λοιπόν μη σας ανησυχεί αν δεν έχετε ζυγαριά, στο περίπου. Και γενικότερα σας συνιστώ να αποφεύγετε να ακολουθείτε κανάλια και συνταγές στα οποία σας λένε ότι θα πρέπει να πάρετε αυστηρά τόσα γραμμάρια προζύμι, τόσα γραμμάρια νερό. Δεν υπάρχει κανόνας για αυτά. Αν σε μία ζύμη βάλεις αρκετό προζύμι, η ζύμη θα γίνει πολύ πιο γρήγορα. Θα φουσκώσει. Αν βάλεις λιγότερο, θα χρειαστεί να περιμένεις περισσότερη ώρα. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Καμία άλλη. Όπως βλέπετε, έχουμε μία συμπαγή ζύμη. Το προζυμάκι μας είναι έτοιμο. Θα βγάλουμε μία ποσότητα. Θα τη βάλουμε στο δοχείο, στο σκεύος που φυλάμε το προζύμι. Μπορείτε να βάλετε από κάτω λίγο λάδι για να μην κολλάει το προζύμι. Και το υπόλοιπο θα το αφήσω εδώ. Θα βάλω λοιπόν το προζύμι ξανά στη σακουλίτσα του. Βλέπετε, εδώ δεν θα την κλείσω όπως είναι, απλά τη διπλώνω από κάτω. Θα σκεπάσω με μία διάφανη μεμβράνη εδώ, βλέπετε. Και θα βάλω και τα δύο στο θάλαμο της κουζίνας, σβηστή κουζίνα. Και θα τα αφήσω μέχρι αυτό εδώ να διπλασιαστεί σε όγκο. Όταν διπλασιαστεί λοιπόν σε όγκο,
σημαίνει ότι είναι έτοιμο, οπότε αυτό εδώ θα το βάλω στο ψυγείο να το φυλάξω για επόμενη φορά και αυτό εδώ θα το χρησιμοποιήσω. Το προζύμι μας, όπως βλέπετε, έχει φουσκώσει. Αυτό εδώ είναι που θα κρατήσω στο ψυγείο για το επόμενο ζύμωμα. Και αυτό εδώ είναι το προζύμι που θα χρησιμοποιήσουμε για τη σημερινή μας συνταγή. Το βλέπετε τι ωραίο που είναι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πριν λερώσω τα χέρια μου, να σας πω ότι εδώ έχω 1 κιλό αλεύρι ολικής άλεσης, στο οποίο θα προσθέσω 1 κουταλάκι του γλυκού κοφτό αλάτι. Το προζύμι, το οποίο μοσχομυρίζει, το αναπιάσαμε εχθές το βράδυ και το έχουμε αφήσει λοιπόν για ένα ολόκληρο βράδυ μέχρι να φουσκώσει. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Σε μια καθαρή λεκάνη θα αδειάσουμε το προζύμι μας και θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά μας, που είναι 500 γραμμάρια νερό, 1 κιλό αλεύρι ολικής άλεσης, μέσα στο οποίο έχουμε βάλει 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 80 γραμμάρια ελαιόλαδο. Το προζύμι είναι περίπου 500 γραμμάρια και 1 κιλό το αλεύρι πάει 1,5 και μισό κιλό το νερό 2. Άρα λοιπόν θα φτιάξουμε περίπου 2 κιλά ψωμί. Αν θέλετε να κάνετε μικρότερη ποσότητα, θα βάλετε παραδείγματος χάρη 250 γραμμάρια νερό, 500 γραμμάρια αλεύρι, μισό κουταλάκι αλάτι, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο. Αυτή είναι η διαδικασία, είναι απλή. Γενικά να ξέρετε ότι η αναλογία κατά βάρος νερό με αλεύρι είναι για 1 μέρος νερό, 2 μέρη αλεύρι. Δηλαδή το αλεύρι θα είναι διπλάσια γραμμάρια από ότι το νερό. Εδώ να σας πω την αλήθεια, δεν χρειάζεται να ζυγίσετε, εκτός αν το φτιάχνετε για πρώτη φορά. Να θυμίσω ότι το ζυμωτό ψωμί με προζύμι είναι κάτι παραδοσιακό, το φτιάχνανε οι γιαγιάδες στα χωριά, οι οποίες προφανώς και δεν είχαν ζυγαριά κουζίνας, με το μάτι τα υπολογίζανε. Να σας πω επίσης ότι μπορείτε να βάλετε μείγμα αλεύρων, δηλαδή αν θέλετε μπορείτε να μην βάλετε 1 κιλό αλεύρι ολικής, να βάλετε παραδείγματος χάρη 700 γραμμάρια αλεύρι ολικής και 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή αλεύρι για ζυμωτό ψωμί. Συνολικά όμως το αλεύρι μας πρέπει να είναι 1 κιλό. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να διαλύσουμε το προζύμι μέσα στο νερό. Θα προσθέσουμε το ελαιόλαδο περίπου στα 80 γραμμάρια. Και πλέον θα προσθέσουμε το αλεύρι με το αλάτι. Θα ανακατέψουμε μέχρι να ενσωματωθεί το αλεύρι και να έχουμε μία λία εύπλαστη ζύμη που να μην κολλάει στα χέρια, δηλαδή οριακά θα κολλάει στα χέρια. Θα δούμε σε λίγο ποια πρέπει να είναι η τελική σύσταση. Ανάλογα με τον τύπο του άλευρου που θα χρησιμοποιήσετε, ανάλογα με το brand δηλαδή, ανάλογα με το ποιο αλεύρι θα αγοράσετε από το εμπόριο, μπορεί κάποιο να είναι περισσότερο ή λιγότερο υδρόφιλο, που σημαίνει ότι μπορεί να χρειαστεί λίγο περισσότερο αλεύρι ή λίγο περισσότερο νερό σε σχέση με τις αρχικές αναλογίες που σας έδωσα. Να επισημάνω επίσης εδώ ότι
αφού θα μπείτε στον κόπο να φτιάξετε ζυμωτό ψωμί με αλεύρι ολικής άλεσης, μπείτε και στο έξοδο να πάρετε ένα καλό αλεύρι. Δηλαδή μη μου πάρετε αλεύρι ολικής άλεσης από τα Lidl ή αλεύρι ολικής άλεσης που φέρει την επωνυμία σούπερ μάρκετ γενικότερα. Πάρτε ένα καλό αλεύρι, γιατί όπως βλέπετε τα υλικά είναι λίγα, άρα η ποιότητα του άλευρου που θα χρησιμοποιήσετε θα παίξει καθοριστικό ρόλο και στην υφή και στη σύσταση και στη γεύση του ψωμιού που θα φτιάξετε. Εδώ θα καθαρίσω λίγο το χέρι μου από το ζυμάρι, γιατί όσο θα υπάρχει αυτό το ζυμάρι πάνω στα χέρια θα μου δίνει την αίσθηση ότι χρειάζεται περισσότερο αλεύρι. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε εντάξει από το θέμα του αλευριού, δεν νομίζω θα χρειαστεί περισσότερο. Αν έχετε μηχανή κουζίνας, ζυμωτήριο, μπορείτε αυτή τη διαδικασία εννοείται να την κάνετε στο ζυμωτήριο με το γάτζο, και εγώ εκεί θα το έκανα. Απλά θεωρώ σκόπιμο να σας το δείξω πως γίνεται και με τα χέρια για όσους από εσάς δεν έχετε μηχανή κουζίνας. Το βλέπετε, το ζυμάρι δεν κολλάει στα χέρια, προσέξτε. Νιώθω ότι κολλάει, αλλά βλέπετε, ξεκολλάει χωρίς να λερώνεται το χέρι μου. Εδώ είμαστε καλά. Δεν θα βάλετε περισσότερο αλεύρι, γιατί χρειάζεται το ψωμί και μια υγρασία. Αν δεν έχει την υγρασία, δεν θα βγει καλό το ψωμί. Επίσης, να σας πω ότι μπορείτε μια ποσότητα αλευριού, παραδείγματος χάρη 100-200 γραμμάρια, να τα αντικαταστήσετε με νυφάδες βρώμης. Αυτό που λέμε κουάκερ. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε ένα ταψί ή μια γάστρα, όπως θα χρησιμοποιήσω εγώ. Μέσα στην οποία θα βάλουμε χαρτί ψησίματος. Αν δεν έχετε γάστρα, και ένα απλό ταψάκι είναι μια χαρά. Εδώ είναι το ζυμαράκι μας. Το βλέπετε. Θα το βάλω λοιπόν εδώ στο κέντρο και θα πιέσω μπορείτε να δώσετε το σχήμα που εσείς θέλετε. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα καλούπια για ψωμί, δηλαδή φόρμα που είναι ειδική για να ψήνεις ψωμί και να το κάνει η φρατζόλα. Εμένα δεν μου αρέσει. Το θέμα λοιπόν τώρα είναι πώς μπορώ εγώ να περιορίσω το ζυμάρι μου εδώ, γιατί αν το ζυμάρι αρχίσει να φουσκώνει θα αρχίσει και να απλώνει και θα χαλάσει το σχήμα. Τι μπορώ λοιπόν να κάνω? Θα πάρω μία-δύο καθαρές πετσέτες κουζίνας και βλέπετε θα τις κάνω έτσι, θα τις τρίψω και θα σηκώσω εδώ το χαρτί, θα βάλω την πετσέτα το βλέπετε, και μία δεύτερη πετσέτα από την άλλη πλευρά. Δηλαδή έχω φτιάξει με πετσέτα γύρω γύρω, βλέπετε, μια φωλιά κατά κάποιο τρόπο, μέσα στην οποία έχω βάλει το καρβελάκι μου, και το οποίο καρβελάκι πλέον δεν μπορεί να επεκταθεί όσο θέλει, γιατί οι πετσέτες το περιορίζουν. Οι πετσέτες δεν ακουμπούν στο καρβέλι, μεσολαβεί το χαρτί ψησίματος. Το καταλαβαίνετε πως είναι, βλέπετε εδώ, η πετσέτα είναι εδώ, το χαρτί ψησίματος από πάνω. Θα βρέξω λίγο το χέρι μου
Και θα περάσω από πάνω το καρβελάκι, να έχει υγρασία, να μην μου ξεραθεί. Να το. Και θα σκεπάσω τη γάστρα με το καπάκι της. Αν δεν χρησιμοποιήσετε γάστρα, αλλά χρησιμοποιήσετε απλό ταψί, θα σκεπάσετε απλά από πάνω με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας για να μην ξεραθεί. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα αφήσουμε το καρβελάκι μας για 2, 3, 4 το πολύ ώρες μέχρι να φουσκώσει και να διπλασιαστεί σε όγκο, και στη συνέχεια θα κάνουμε κάποιο χάραγμα πάνω στο καρβέλι, όπως θα δούμε, και θα το ψήσουμε στο φούρνο. Θα τα πούμε λοιπόν όταν το καρβελάκι μας είναι έτοιμο, φουσκωμένο για να μπει στο φούρνο. Το ψωμί μας έχει φουσκώσει και είναι έτοιμο για ψήσιμο. Θα κάνω εδώ 2 σχισμές με ένα πολύ κοφτερό μαχαίρι, όπου αν θέλετε μπορείτε να φτιάξετε ένα ωραίο στάχι εδώ. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Πριν το βάλουμε στο φούρνο όμως, θα βγάλουμε τις πετσέτες. Μεγάλη προσοχή να βγουν οι 2 πετσέτες που είχαμε βάλει στα πλάγια. Τώρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι για το φούρνο, οπότε κλείνουμε τη γάστρα. Αν χρησιμοποιείτε ταψί, ανοιχτό ταψί, δεν χρειάζεται να το καλύψετε, δεν χρειάζεται να το σκεπάσετε. Και θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου για 1 ώρα ακριβώς. Και μετά από 1 ώρα ψήσιμο το καρβελάκι μας είναι έτοιμο. Το αφήσαμε κιόλας να κρυώσει και θα κόψουμε αυτό εδώ είναι λοιπόν. Θα κόψω λοιπόν εδώ μια ωραία φέτα. Μοσχομυρίζει το προζύμι και το αλεύρι ολικής που έχει αυτή την ιδιαίτερη μυρωδιά. Να λοιπόν η ωραία μας φέτα, όπου τι καλύτερο για ένα τέτοιο ψωμί από το να το σερβίρουμε με φρέσκο βούτυρο και φυσικά λίγο μέλι ελάτης που αγοράσαμε προχθές από την ορεινή Αρκαδία. Θα λείψουμε λοιπόν και το μέλι και βέβαια η δεύτερη αγαπημένη επιλογή από τις αμέτρητες επιλογές για να φάμε ένα τέτοιο ψωμάκι, το οποίο βέβαια το τρώμε και χωρίς κανένα συνοδευτικό και χωρίς καμία δικαιολογία, είναι το ζυμωτό ψωμάκι ολικής άλεσης με προζύμι και ελιές. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.